Número 6, Ibrahim Afenai. Ολυμπιακός! Número 7, Κώστας Μητρογλου. Ολυμπιακός! Número 9, Jimmy Durmaz. Ολυμπιακός! Número 10, Alejandro Domínguez. Ολυμπιακός! Número 11, Valentin Kasami. Ολυμπιακός! Número 14, Omar El Abdelawi. Número 23, Dimitris Siovas. Número 26, Artur Mazouakou. Ολυμπιακός! Και número 45, Felipe Santana. Ανυπνευματική, Πάλας Μέγερη, Δέλβιν Νικά, Δημήτρης Θεοδάκους, Τάσος Αυλονίκης, Κώστας Φορτούνης, Χόρχε Λεβενέ και Ματιέ Κοσεδί. Προπονητής Βίκτορ Περέιρα. Διαιτητές Ολλανδοί είναι ο κύριος Ντάνι Μπαρκελίνη με βοηθούς, τους κύριους Πάτρικ Λαγκάτ και Μάριο Ντίξ. Θρυλέ γερά, νερά και γάματα μουνιά. Θρυλέ μπορείς να προκριθείς. Θρυλέ γερά και γάματα μουνιά. Θρυλέ μπορείς να προκριθείς. Θρυλέ γερά και γάματα μουνιά. Θρυλέ μπορείς να προκριθείς. Θρυλέ γερά και γάματα μουνιά. Θρυλέ μπορείς να προκριθείς. Όταν να φύγω από το λιμάνι για να έρθω πάλι να σε δω, πάλι χιλιόμετρα θα γράψω, πάλι θα φύγω από τη δουλειά, τους δρόμους κοκκινούς θα βάψω, γιατί μου πήρες τα μυαλά. Φίλε γάμα τους μπορείς, στο μυαλό σου πάντα εμείς, Καρασκάκι και στα γήπεδα της γης. Φίλε με ξεδυνατά, γάμα όλα τα μουνιά, μια ζωή θα το φωνάζω δυνατά. Φίλε η τρέλα που με πιάνει, όταν στο πούλμαν θα ανεβώ, όταν θα φύγω από το λιμάνι, για να έρθω πάλι να σε δω. Πάλι θα φύγω από τη δουλειά, τους δρόμους κοκκινούς θα βάψω, γιατί μου πήρες τα μυαλά. Φίλε γάμα τους μπορείς, στο μυαλό σου